Δημήτρη μου, Δημήτρη μου. Τι να κάνουμε. Σκληρή πραγματικότητα για τα παιδιά μας, που μας αφήνει όλους σοκαρισμένους, αμήχανους, αλλά πρέπει να υπάρξει μια λύση. Από την άλλη παίζει πάρα πολύ. Τι εννοείς? Νομίζω ότι είναι παντού, συνέχεια παντού, δηλαδή το τονίζουνε, κατάλαβες. Και είναι λογικό ότι ψυχολογικά... Εννοείς για τα παιδιά, για όλη την οικογένεια. Βέβαια, μας επηρεάζει, βέβαια. Έχουμε παιδιά όλοι μας. Α, λες για τους τηλεθεατές, για τον κόσμο. Εγώ αρχικά σκέφτομαι τα παιδιά αυτά, που για μένα η προστασία πρέπει να είναι. Καλά. Στα παιδιά αυτά. Δεν τίθεται. Γιατί τα παιδιά είναι θύματα και συνεχίζουν να είναι θύματα μιας τέτοιας ιστορίας. Και μετά το τι βλέπουν τα παιδιά στην τηλεόραση. Ναι. Αλλά ίσως να υπάρξει ένα θετικό. Εγώ γι' αυτό πάντα κρατάω αποστάσεις που λένε τηλεόραση, το συζητάει σε υπερβολή. Ίσως με αυτόν τον τρόπο να αλλάξει λίγο το σύστημα, δηλαδή να μπει μία τελεία. Ίσως, δεν ξέρω. Η προβολή βοηθάει, αλλά από την άλλη ξέρεις, στεναχωριέσαι και γίνεσαι και λίγο πιο υπερπροστατευτικός στα δικά σου παιδιά. Γιατί, ξέρεις, έχεις την καθημερινότητά σου, που συμβαίνουν διάφορα πράγματα και μετά γίνεται κάτι τέτοιο και λες, αμάν, το παιδί μου. Καταλαβαίνεις, δηλαδή κάνεις λίγο πίσω και γίνεσαι, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να γίνω λίγο πιο υπερπροστατευτικό. Σωστό είναι. Ναι, σωστό είναι. Εν τέλει. Εάν υπάρχουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, σωστό είναι. Λοιπόν, αυτά τα τέρατα, όχι άνθρωποι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με έβαλε στην ίδια κατηγορία με τον κύριο Σάκη Ρουβά, έναν άνθρωπο που εκτιμώ πάρα πολύ. Να σου πω ότι πρέπει να περνάει πάρα πολύ χρόνο στα γυμναστήρια, γιατί δεν του φαίνεται ότι είναι 51. Σου έχω ταψίσει στο φούρνο ζεστό, μην πάρει από εκεί. Να το βγάλω. Πάρε πετσέτα, ναι. Και έχουμε και καραμελωμένα λιμπιστερά. Έτσι, καραμελωμένα λιμπιστερά. Κοπανάκια, ωραία! Τι ωραία χρώμα που έχουν. Καταπληκτικά. Δες. Γιατί ξέρεις γιατί έχουν αυτό παιδιά, το ωραίο χρώμα. Το ζεστό είναι αλλιώς όμως. Έλα να σου δείξω τώρα. Σουσάμι. Καβουρδισμένο. Το κάνεις αμερικάνικο. Το κάνω αμερικάνικο γιατί έχουμε μαζί μας μια πάρα πολύ ωραία εταιρεία η οποία... Έχει ένα καταπληκτικό προϊόν, όχι ένα, έχει πολλά καταπληκτικά προϊόντα. Έχουμε μαζί μας τη Heinz, η οποία έχει αυτό το εμβληματικό προϊόν, το ketchup. Είναι στην αγορά πάνω από 150 χρόνια και είναι η βάση μας για τη σημερινή συνταγή. Τι ωραίο που είναι. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Θες πιάτο, παιδί μου. Ναι, συγγνώμη, δεν είναι ωραίο αυτό που έκανα, αλλά από τη λεμαργία μου να το δοκιμάσω. Πολύ πιστερό ήτανε. Άκου, ωραίο, λοιπόν, πολύ. Το συγκεκριμένο ketchup... Είναι σαν να τρως έξω σε φασουντάδικο. Δεν ακούστηκε ωραίο αυτό που είπα. Όχι. Ακούστηκε. Παιδιά, είναι νόστιμο. Πάρ' το πίσω. Πολύ ωραίο. Πάρ' το πίσω. Όχι. Τώρα. Τώρα. Μ' αρέσει. Τώρα. Μ' αρέσει. Αυτό μπορείς να το φας από ένα πάρα πολύ καλό εστιατόριο μέχρι ένα πολύ καλό φασφουντάδικο μέχρι το σπίτι σου. Είναι πάρα πολύ ωραίο και πρόσεξε, τη συνταγή τη φτιάχνει όλο το συγκεκριμένο προϊόν. Είναι φυσικά συστατικά, όπως είπα η εταιρεία είναι στην αγορά 150 χρόνια. Έχει μέσα ντομάτες που μεγαλώνουν οι ίδιοι, πάρα πολύ σημαντικό. Έχει μέσα εκχύλισμα από βότανα και μπαχαρικά, πάρα πολύ σημαντικό. Και δεν έχει πρόσθετα προϊόντα. Καλά, νομίζω ότι αν λέμε κέτσαπ, μας έρχεται αυτό που είναι το πρώτο, το κλασικό. Ακριβώς. Εδώ. Ρε, φίλε. Υπάρχει και αυτό. Ο γιος δεν έτρωγε κέτσαπ, μαγιονέζα, δεν ήθελε καθόλου. Δηλαδή και τώρα που μεγαλώνει έχει πάθει έρωτα. Ναι. Ό,τι και να φάει. Γάλα με δημητριακά, θα βάλει δίπλα κέτσαπ, δεν υπάρχει. Ο δικός μου, είναι η ηλικία μάλλον, δεν ξέρω. Πρόσεξε να δεις, γιατί το έχουμε... κλασικό είναι αυτό. Το κλασικό είναι αυτό, αυτό είναι το βιολογικό που τρώει ο δικός μου. Το τρώει με όλα, το βάζει παντού, μακαρόνια, πατάτες, καλά, οτιδήποτε. Καλά, δεν υπάρχει πιο ωραίο. Και εγώ παρότι αγαπώ την πάστα και τα ιταλικά, ναι. Μακαρόνια με κέτσαπ, κέτσαπ είναι και φέτα. Συντάγη. Και έχουν βγάλει και αυτό που είναι με στέβια, με λιγότερη ζάχαρη. Πώς είναι η διαφορά στη γεύση? Εντάξει, αλλάζει. Θα το ανοίξω να δεις. Το ανοίξω εγώ. Έλα, ξεκίνα να το δούμε. Ωραία, πάμε. Έχουμε λοιπόν μία κατσαρόλα με νερό, γιατί θα περάσουμε τα κοπανάκια. Για όσους δεν ξέρουν, κοπανάκι τι είναι, το μπούτι από το κοτόπουλο. Ναι. Επειδή την τελευταία φορά που έπιασα το κοτόπουλο με το χέρι και πρέπει εδώ να ζητήσω συγγνώμη, μας στείλατε ότι έπιασα το κοτόπουλο με το χέρι, αυτή τη φορά θα βάλω γάντια. Πώς το έχασα εγώ αυτό? Λοιπόν, κοπανάκι, το μπούτι από το κοτόπουλο. Ωραία. Τι κάνουμε τώρα? Αν θέλουμε, μπορούμε να κάνουμε πάνω ψηλά μία ωραία τομή. Και αυτό το πράγμα εδώ θα γίνει, όταν το βράζουμε, θα κατέ... Το άνοιξες ή όχι? Θα το ανοίξω μετά.
Έχω κάνει χυμωδία, θέλω να χαλάσω. Τι θέλεις τώρα. Κάνουμε μια ωραία τομή πάνω στο κοτόπουλο και όσο βράζει αυτό θα αρχίζει και θα κατεβαίνει και θα έχουμε ένα ωραίο χερούλι. Τι εννοείς βράζει. Θα το βράσουμε πρώτα το κοτόπουλο. Θα το περάσουμε από νερό και μετά θα το τελειώσουμε στο φούρνο. Τα βάζουμε λοιπόν στο νερό. Ωραίο. Για να δω λίγο πώς την έκανες την τομή. Την τομή. Κάνεις μια τομή γύρω-γύρω από το κόκαλο εδώ. Και αυτό μετά όσο βράζει αρχίζει και κατεβαίνει και το δέρμα και το κρέας και εμφανίζεται το κόκαλο. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί είναι παιχνιδιάρικο. Το αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ που φαίνεται. Το αποτέλεσμα είναι αυτό, ναι. Το αποτέλεσμα είναι αυτό, το αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ. Βλέπεις. Πάρα πολύ. Μέσα στο νερό που βράζει θα βάλουμε δάφνη. Θα βάλουμε λίγο κόκκους από πιπέρι. Τα παίρνουμε αυτά εδώ και τα εξαφανίζουμε μαζί με τα γάντια, τα βάζουμε πίσω. Έλα. Και θα πάμε να κάνουμε το γλάσο μας, εύκολα και γρήγορα. Πρόσεξε τώρα, άλλη κατσαρόλα. Αυτό βράζει. Ναι. Πού είσαι, εδώ είσαι. Ναι. Πού πας. Εδώ είμαι, σε παρατηρώ, άσε με κι εγώ να κάνω, δεν μπορώ με αυτόνομη. Όχι, ναι. Μα εγώ σε καταπιέζω. Με καταπιέζεις πότε τώρα. Πότε σε καταπιέζω. Τι κάνεις με την κέτσαπ, τι κάνεις εκεί. Ποτέ δεν σε καταπίεσα, ποτέ δεν σε καταπίεσα. Ε? Πόση ώρα βράζει, θα το βράσουμε γύρω στα 10 λεπτά και θα το βάλουμε στο φούρνο άλλα 15. Ενδιαφέρεσαι. Έχει ένα πιαστράκι το οποίο άμα το τραβήξει. απλά βγαίνει. Παρ' όλα αυτά, εγώ σε καταπιέζω. Οκ, okay, να το ακούσουμε και αυτό. δηλαδή, μου το λένε τα παιδιά μου τα καταπιέζω. Το λες και εσύ, δεν μπορώ να πω κάτι. Δηλαδή, με ξεπερνάει. Όταν βράσει, το κοτόπουλο γενικώς βγάζει ένα αφρό από πάνω. Θα το δείτε. Μου αρέσει που το βράζεις. Το βράζω γιατί, επειδή είναι κοτόπουλο και πρέπει να είμαστε σίγουροι και να διασφαλίσουμε ότι θα φύγουν όλα τα μικρόβια και η σαλμονέλα που ενδέχεται να υπάρχει. Αν και η σαλμονέλα να πούμε ότι είναι ένα πολύ ανθεκτικό μικρόβιο που μπορεί να κοιμηθεί και ξαφνικά να ξυπνήσει. Του ρίχνουμε ένα βράσιμο για να κολλήσει και το γλάσο καλύτερα πάνω και μετά το καραμελώνουμε στο φούρνο. Πάντως είναι πολύ ζουμερό, πάρα πολύ ζουμερό. Λοιπόν, 4 λεπτά έχουμε, οπότε πάμε να κάνουμε το γλάσο. Κατσαρόλα. Χαμηλή θερμοκρασία, εντάξει, και βάζουμε μέσα. Θες να μου βοηθήσεις. Αχ, πήγα να φάω λίγο. Θες να φας. Όχι, όχι, θα σε βοηθήσω. Ωραία. Ρίξε μέσα κέτσαπ. Την κέτσαπ βάζω. Ναι, πρώτα, βέβαια. Και όχι οποιαδήποτε. Χάινς κέτσαπ. Πρέπει να κάνω καρδιά. Τι κάνεις. Πρέπει να κάνω καρδιά. Και άλλο. Ναι, ναι, πολύ. Καρδιά δεν το λες. Για κάνε μία. Τώρα. Να σου δώσω πιάτο να κάνεις, να σε δω. Το έχεις. Το έχω, το έχω. Φτάνει. Βάλε, βάλε, για κάνε μια καρδιά. Τι δύσκολο είναι. Δεν είναι δύσκολο. Για δείξτε. Εντάξει, με αυτό, τι παιδιά, γλυκό. Μπορείς να κάνεις σχέδια. Όχι, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ αυτό ωραίο. Αυτό είναι εύκολο. Πάρα πολύ ωραίο. Έχει ένα κοτσανάκι εδώ πάνω. Ναι, είναι σαν ντομάτα. Σαν το... Δεν πειράζει, γιατί χορηγός είναι κέτσαπ. Λοιπόν, χαμηλή θερμοκρασία βάζουμε το κέτσαπ. Αρχίζει και παίρνει σιγά σιγά βράση. Ναι. Χαμηλώνουμε λίγο ακόμα και μετά πάμε και βάζουμε μέσα λίγο πετιμέζι. Το πετιμέζι, πολύ ωραίο προϊόν, ελληνικότατο προϊόν. Αντικαθιστούμε ζάχαρη γενικώς με πετιμέζι. Είναι τα ζάχαρα από το σταφύλι. Μπαχάρι, ωραίο, για να δώσει άρωμα. Άρα αυτή τη σάλτσα μπορείς να τη βάλεις και σε κρέατα, σε μπάρμπεκιου. Ακριβώς. Είναι ιδανική σάλτσα για μπάρμπεκιου. Να ψηθεί όμως χρειάζεται το κρέας με αυτή τη σάλτσα, σωστά. Όχι. Να γλασαριστεί και να ψηθεί στο τελείωμα. Γι' αυτό βράζουμε πρώτα εδώ, βγάζουμε, γλασάρουμε και τελειώνουμε μέσα. Μάλιστα. Λίγο σκόνη από κρεμμύδι. Γιατί δεν βάζεις κανονικό. Γιατί θέλω όλα να έχουν λεία μορφή. Αν έβαζα κανονικό, έπρεπε να τον μπλεντάρω. Λίγο σκόνη από σκόρδο. Πάντως είναι η γεύση που αρέσει τα παιδιά. Ακριβώς. Λίγο καστανή ζάχαρη. Μπορείτε να την αποφύγετε αν θέλετε. Ωραία. Αλάτι και πιπέρι. Κάτσε να πάρω ένα κατέβω. Εγώ συγγνώμη. Εγώ συγγνώμη. Με πιλαφάκι, με πατάτες τηγανιτές το θέλετε. Πατάτες τηγανιτές. Εγώ, αλλά πρόσεξε. Τι θες. Μία ξύλινη κουτάλα. Ξύλινη, τώρα σου ήρθε να ζητήσεις ξύλινη. Πώς θα ανακατέψω τη σάλτσα. Με φουέ. Με φουέ. Ναι. Άρα. Λίγο ζουμί. Τώρα που έγινε πιο σκούρο, είμαστε εντάξει. Μας αρέσει αυτό πολύ. Θα βάλουμε λίγο ζουμί μέσα από το κοτόπουλο που έχει βράσει.
τέλεια. Και έτσι έχουμε ετοιμάσει το γλάσο μας. Παίρνουμε λοιπόν, πρόσεξε, παίρνουμε ένα πυρέξ, ένα ταψί, ό,τι θέλετε. Βγάζουμε τα κοπανάκια. Πόση ώρα είπες, Δημήτρη? Τα βράζουμε ένα δεκάλεπτο περίπου και μετά θέλει άλλα 15 με 20 λεπτά στο φούρνο. Έχω προθερμάνει το φούρνο σε 180 βαθμούς. 190... Όπα, δεν σε έκαψα. 190 βαθμούς, 180 βαθμούς. Το σημαντικό τι είναι, να γλασάρουμε καλά. Άρα οπότε, το ρίχνεις από πάνω? Όχι. Παίρνουμε ένα πινέλο και αρχίζουμε το ζωγράφισμα. Για ρίξε μία πενιά εδώ. Για ρίξε μία πενιά. Περίμενε. Παιδιά, δεν περίμενα ποτέ ότι αυτό μπορώ να το κάνω με κέτσαπ. Είναι το βασικό συστατικό, πρόσεξε, δεν είναι οποιοδήποτε κέτσαπ όμως, ε. Είναι η κορυφή του κέτσαπ και ξαναλέω, το βασικό μυστικό, παιδιά, είναι ότι μεγαλώνουν τις δικές σου ντομάτες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επειδή αυτό παίρνουμε, οπότε ναι, μου κάνει εμένα... Ωραίο γλασάρισμα. Πρόσεξε, δεν γλασάρουμε μόνο την μία πλευρά. Δεν έβαλα πολύ. Όχι. Γιατί να μην το ρίξω κατευθείαν όλο από πάνω? Γιατί γλασάρουμε, αγάπη μου. Δεν κάνουμε σούπα. Γλασάρουμε. Ωραίο είναι αυτό. Πρόσεξε. Δεν θέλει κι άλλο. Όχι. Θα σου πω γιατί. Γλασάρεις έτσι, βάζεις το φούρνο, ψήνεις 10-15 λεπτά, το βγάζεις και βάζεις το υπόλοιπο από πάνω. Α, δύο φορές γλασάρισμα. Ακριβώς. Άρα ουσιαστικά 20... Σύνολο μαγείρεμα, 10 λεπτά και 15, γύρω στα 25 λεπτά. Περίμενε, βράζει πόση ώρα? 10 λεπτά. 10. Mm. Το βάζεις μες στο φούρνο. Αλλά 15, 25 και μετά πρέπει λεπτά να το ξαναβάλεις. Όχι, το βγάζεις και ξαναγλασάρεις. Για να πάρεις αυτό το χρώμα εδώ το και ωραίο. Και δεν το ξαναβάζεις? Όχι. Μετά τρως. Και αυτό πρόσεξε, μπορεί να το κάνεις με οποιοδήποτε κρέας. Μπορεί να το κάνεις με μπιφτε. Ρίξε, βάλε. Εγώ νομίζω ότι έτσι θα πάει καλύτερα. Και μετά θα τώρα γλασάρω. Πραγματικά, τι να τη πω, παιδιά. Εγώ νομίζω και εγώ νομίζω. Εντάξει, οκ, okay, εγώ νομίζω. Λάθος. Να σου πω κάτι. Θα πάω να κάψω εγώ το πτυχίο μου από εδώ και πέρα. Εντάξει, για να τελειώνουμε. Δηλαδή, θα πω στη μάνα μου ότι ξέρει κάτι. Τόσα, ένα σκασμό λεφτά που σου έφαγα να πάρω πτυχίο, μόλι τα κάψα. Λάθος. Όχι, μια χαρά είναι. Μπορείτε να το κάνετε και έτσι. Απλά πρόσεξε, άμα βάλεις πολύ την πρώτη φορά που θα το ψήσεις στο φούρνο, ενδέχεται να πικρίσει λίγο παραπάνω. Γι' αυτό βάζουμε λίγο γλάσο στην αρχή, το βάζουμε στο φούρνο να περάσει μέσα το γλάσο και μετά με το που τελειώσει και βγει έξω, γλασάρουμε. Οπότε μην το κάνετε όπως το έκανα εγώ, να το κάνετε έτσι όπως προτείνει εδώ ο σεφ, γιατί θα σας καεί και θα γίνει πικρό. Αύριο έχουμε ωραία συνταγή που αγαπώ πάρα πολύ και είναι πολύ σπιτική και πολύ μαμαδίσια. Τι θα κάνεις? Θα κάνουμε αρακά. Αλλά πρόσεξε, όχι κοκκινιστό. Όχι, τον τρώω τον αρακά. Πρόσεξε, όχι κοκκινιστό, λεμονάτο. Γιατί δεν βάζεις μέσα και γκινάρες? Να σου πω κάτι, μήπως δεν τα κάνεις τη στήλη μαγειρικής μόνο σου, να κάθομαι εγώ σπίτι δεν μου. Δεν έχεις καταλάβει ότι είναι η στήλη που αγαπώ πολύ, γιατί δεν τα καταφέρνω. Το έχω καταλάβει, αλλά σε αγαπάει και αυτή.